Είμαι η Άννα Χαρακτινού, είμαι ζωγράφος και χαράκτρια και βρίσκομαι στα λουλουδάκια που αγαπώ πολύ και τα ζωγραφίζω. Το έργο που παρουσιάζω λέγεται Inside My Teeth, The Flourishing Ceremony. Είναι μια αλληγορία της ερωτικής ένωσης, του έρωτα, του ζευγαριού, ο ένας μέσα στον άλλον, το αρσενικό μέσα στο θηλυκό. Το μπλε αγόρι, όπως βλέπετε, μέσα στη γυναίκα που κουβαλάει την ψυχή ενός ελαφιού. Έχει σύμβολα όπως τους κύκλους με μια τελεία στο κέντρο που είναι το σύμβολο του αερίου, τα λουλούδια που είναι η ανθοφορία μετά την ένωση, άρα η γέννηση κάτι νέου, αλλά και σαν σύμβολο της γέννησης μιας ιδέας ή ενός ονείρου. Τα υλικά είναι το χαρτί που αγαπώ πάρα πολύ, το χρησιμοποιώ πάρα πολλά χρόνια. Το κόβω σε πολύ μικρά σημεία με κοπίδι και τα συναρμολογώ τις φόρμες μαζί για να φτιάξω το τελικό σχήμα του έργου, όπου μέσα θα εκτιλήσεται η ιστορία μου. Το έργο αυτό είναι μέρος μιας ολόκληρης σειράς που ξεκίνησε το 2016 και συνεχίζει ακόμα να εξελίσσεται. Ο τίτλος της σειράς είναι The Inside Out Ceremony και έχει να κάνει με το μέσα και το έξω. Δηλαδή, ό,τι συμβαίνει μέσα μας αντιπροσωπεύει αυτό που ζούμε στον εξωτερικό κόσμο. Έχει να κάνει επίσης και με το χαρτί σαν υλικό που προέρχεται από τα δέντρα, που για μένα είναι ιερές υπάρξεις, γιατί ενώνουν πάλι το μέσα με το έξω, το πάνω με το κάτω, τη γη με τον ουρανό. Οπότε αυτή η σειρά ξεκίνησε με την ιδέα να χρησιμοποιήσω το μοτίβο του πλέγματος, που αντιπροσωπεύει ακριβώς αυτή την ιδέα της ένωσης και της διάχυσης των ιδεών σε όλο το πλανήτη. Αν κάτι γεννηθεί εδώ, αυτή τη στιγμή, νοερά αυτό το πλέγμα δονείται και μεταφέρεται η ιδέα και η γνώση και αλλού και παντού. Περιέχουμε στοιχεία της φύσης και η φύση περιέχει στοιχεία από εμάς. Για μένα μπορεί να είμαι το ψάρι, το πουλί, το δέντρο, το λουλούδι. Είμαι εσύ. Θα ήθελα με τη δουλειά μου να μπορέσω να ανοίξω ένα μαγικό παράθυρο προς το μη ορατό κομμάτι της πραγματικότητας. Αυτό δηλαδή που δεν μπορεί να ειδωθεί με τα μάτια της λογικής. Τα έργα μου έχουν την ουσία ενός ονείρου. Κάτι που πολλοί το βιώνουμε, αλλά δεν το συνειδητοποιούμε. Θα ήθελα να έχει την αίσθηση του βιώματος, κάτι που είναι έξω από την πραγματικότητα. Υπάρχουν δύο διαφορετικές διαδικασίες δημιουργίας των έργων μου. Η μία ξεκινάει από μία ευνίδια αιμονή για κάποιο συγκεκριμένο μοτίβο που θέλω να κόψω το χαρτί. Οπότε αρχίζω με το κοπίδι και σμιλεύω εντός εισαγωγικών το ένα τετράγωνο χαρτί στην επιθυμητή φόρμα. Αυτό γίνεται ένα άειλο αρχιτεκτόνημα στο χώρο, έτσι μια εύθραυστη κατασκευή, και εκεί πάνω πάω και γράφω ζωγραφίζοντας την ιστορία που θέλω να πω. Οπότε ξεκινάω από ένα μοτίβο και μετά ενσωματώνω την ιστορία. Ο δεύτερος δρόμος είναι να θέλω να πω κάτι που είναι κάτι βιωματικό, κάτι προσωπικό. Μου υπαγορεύει η ίδια η ιστορία, το χώρο στον οποίο θέλει να εξελιχθεί. Άρα τα χαρτιά κόβονται σύμφωνα με τις φιγούρες που ζωγραφίζω. Το έργο για μένα ζει τη δική του ζωή. Έχει ολοκληρωθεί, έχει γεννηθεί και το παραδίδω στον κόσμο, στο σύμπαν. Ζει οπότε μια ζωή έξω από τη δική μου, δεν μου ανήκει πια.
και εκεί για μένα είναι το τέλος της μεταξύ μας σχέσης, αλλά και η αρχή της δικής του ζωής.